Τώρα θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Νίκο Λελούδα, σπηλαιολόγο, ο οποίος θα μας εξηγήσει το τι ακριβώς μπορεί να συμβεί και να καταλάβουμε τι γίνεται σε αυτή τη σπηλιά. Κύριε Λελούδα, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Για πείτε μας λίγο για να καταλάβουμε το περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται εγκλωβισμένα τα παιδιά με τον προπονητή. Ναι, το περιβάλλον είναι το εξής. Αυτό πρόκειται για ένα μεγάλο σύμπλεγμα σπηλαίων στην περιοχή, μήκους γύρω στα 10-12 χιλιόμετρα σε δεδαλώδη μορφή. Στην πραγματικότητα είναι υπόγειο ποτάμι, εν ενεργεία, το οποίο όμως δέχεται μετά από κάθε μεγάλη βροχή, δέχεται στο εσωτερικό του πολύ μεγάλη ποσότητα νερών και από το εξωτερικό, δηλαδή από το έδαφος. Γιατί πρόκειται για μια καταβόθρα η οποία αποστραγγίζει τα νερά μιας μεγάλης ευρύτερης περιοχής. Τώρα, τα παιδιά εκεί που έχουν αποκλειστεί, τα παιδιά όταν μπήκαν μέσα βέβαια, δεν είχαν προηγηθεί βροχές, είχε προφανώς μόνο το νερό το που υπάρχει πάντα σταθερά στο σπήλαιο, προωθήθηκαν γύρω στα 2 χιλιόμετρα μέσα στο εσωτερικό του σπηλαίου. Η διαφορά με το αν πήγαινε κάποιος έμπειρος σπηλαιολόγος να το κάνει αυτό θα ήταν ότι ο έμπειρος σπηλαιολόγος θα είχε πάρει προηγουμένως πλήρη ανάλυση των προγνώσεων του καιρού και δεν θα είχε μπει κανένας στο σπηλαίο όταν άκουγε ότι τις επόμενες ώρες επίκυνται καταιγίδες στην περιοχή. Γιατί αυτό έχει συμβεί πολλές φορές διεθνώς όταν είναι σπηλαιολόγοι στο εσωτερικό σπηλαίο και μεσολαβούν μεγάλες βροχοπτώσεις να παγιδευτούν στο εσωτερικό. Πολλές φορές και να πνιγούν, διότι έχουμε πολλούς θανάτους κατά καιρούς. Η διαφορά είναι ότι τα παιδιά φυσικά με την πλήρη άγνοια που είχαν, καλός ή κακός, προχώρησαν στο σπήλαιο. Οι βροχές έγιναν. Τώρα όμως τι γίνεται, κύριε Λελούδα? Ναι, δηλαδή ναι. Το θέμα είναι τώρα αυτή η επιχείρηση πώς μπορεί να στεφθεί με επιτυχία? Μπορούν τα παιδιά να καταδυθούν, δηλαδή να κάνουν αυτή την κατάδυση και να βγουν? Μόλις πριν λίγο αναφέρατε κι εσείς, δυστυχώς είχαμε και την πρώτη απώλεια από τα συνεργεία διάθεσης, δίδυ του ναυτικού της Ταϊλάνδης, ο οποίος μόλις είχε προωθηθεί και στα παιδιά και τις είχε αφήσει προμήθειες, μεταξύ άλλων βέβαια, τις είχε αφήσει προμήθειες και στην επιστροφή του, δεν ξέρω ακριβώς το λόγο, κατέρευσε και δυστυχώς πέθανε. Ο ένας δρόμος λοιπόν είναι να εκπαιδευτούν τα παιδιά στην κατάδυση, που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είναι πάρα πολύ δύσκολο, για να έχετε υπόψη σας ότι η σπηλαιοκατάδυση είναι η δυσκολότερη μορφή κατάδυσης. Και όσοι ασχολούνται σε όλο τον κόσμο, οι οποίοι είναι στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ λίγοι, όσοι ασχολούνται λοιπόν με τη σπηλαιοκατάδυση έχουν εκπαιδευτεί μήνες εκπαίδευση και μετά χρόνια, ολόκληρα χρόνια έχουν πείρα ανάλογη. Τώρα τα παιδιά με μηδενική πείρα, ακόμα και κολύμπηση από ό,τι νομίζω δεν ξέρουν. Πώς θα γίνει αυτό, το βλέπω σχεδόν ακατόρθωτο. Επομένως, το ένα σενάριο είναι σχεδόν ακατόρθωτο, βάσει τη εμπειρία σας και αυτά που μας λέτε. Το δεύτερο σενάριο είναι να περιμένουν να υποχωρήσει η στάθμη, δηλαδή να σταματήσουν οι βροχές και όλα αυτά που είναι διάρκεια μηνών. Και πόσο θα αντέξουν, αν θα υπάρχει το οξυγόνο μέσα, αν θα ανέβει η στάθμη περισσότερο. Ακριβώς. Αυτό το σενάριο μας λέει ότι πρέπει στην καλύτερη περίπτωση να είναι μέχρι Σεπτέμβριο-Οκτώβριο μέσα τα παιδιά και να τους προωθούνται συνεχώς τρόφιμα και προμήθειες, το οποίο βέβαια δεν είναι και ό,τι καλύτερο, γιατί μπορεί να ανέβει κι άλλο η στάθμη στο ασφαλές σημείο στο οποίο βρίσκονται τώρα. Ενδεχομένως μπορούν να υπάρξει μια παροχέτευση οξυγόνου λόγω της, του προβλήματος. Από οξυγόνο δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα, γιατί όλα τα. Ναι, κύριε Λούδα, μας ακούτε? Ναι. Ωραία. Με το οξυγόνο μας λέτε δεν υπάρχει πρόβλημα. Γιατί όλα φτιάχνεται. Εδώ σχεδόν όλες τις φορές έχουν τροφοδοτήσει. Άρα και αυτό είναι ένα δύσκολο σενάριο. Από εκεί πέρα πώς μπορεί να γίνει? Μπορεί να τρυπήσει το σπήλαιο, να γίνει. Ναι, υπάρχει και αυτό το σενάριο που στο παρελθόν έχει συμβεί πριν μερικά χρόνια με για πριν καμιά εικοσαετία περισσότερο στα Κιλινέα μεγάλους σπηλαιολόγους οι οποίοι ακριβώς είχαν παγιδευτεί σε πλημμυρισμένο σπήλαιο και μετέφεραν οι διαστρώσεις στο σπίτι από γεωτρύπανα. Με γεωτρύπανα λοιπόν. Αυτό όμως κύριε Λελούδα, για να κλείσουμε γιατί δεν έχουμε και καλή επικοινωνία, πόσο χρόνο θα χρειαστεί να τρυπήσει το σπήλαιο, δηλαδή να κάνει γεωτρύπανα? Αυτό προφανώς θα χρειαστεί πολύ χρόνο, γιατί από όσο γνωρίζω
Το βάθος από την επιφάνεια του εδάφους είναι μεγάλο, είναι γύρω στα 800 μέτρα ή περισσότερο. Οπότε και αυτή η λύση δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτή να πραγματοποιήσουν του εδάφους τόσο μεγάλο βάθος. Μάλιστα. Επομένως, όλα τα σενάρια είναι πάρα πολύ δύσκολα, έτσι. Ακριβώς. Έχουν λιγοστές πιθανότητες και... Και αν γίνει ηλιοκατάρρευση, αν εν τέλει προκυνήσουν τις κατακτές, πρέπει να γίνουν επιβόλυντες, γιατί τις επόμενες μέρες, αμέσως τις επόμενες μέρες, περιμένουν μεγάλες... Μάλιστα. Κύριε Λουλούδα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Και από τις πηλαιοκατάρρευση.